Νομίζω επομένως ξεκινήσουμε το ο διαιτητής μας. Καλός. Θα αρχίσετε πρώτος, κύριε Λεβιδιάτη. Παρακαλώ. Να πω δύο κουβέντες για όσους διαβάζετε. Για να σας βλέπουν και οι από εδώ, γιατί δεν πάνε μπροστά. Για όσους διαβάζετε το περιοδικό και τα editorials που γράφω, ξέρετε ότι το πρόβλημα είναι και δικό μου. Δηλαδή, το πρόβλημα με την έννοια ότι και εγώ δεν έχω αποφασίσει ακόμα εάν θα πρέπει ή δεν θα πρέπει να βάζουμε όλους τους ανθρώπους, όλους τους άντρες μάλλον, σε μια συστηματική μέτρηση του PSA τους κάθε χρόνο ή κάθε δύο χρόνια, πότε θα ξεκινήσουμε, πότε θα σταματήσουμε, είναι όλα ακόμα άλυτα. Και βέβαια οι μελέτες οι οποίες υπάρχουν και βγαίνουν συνεχώς δείχνουν και τη μια μεριά και την άλλη. Η μελέτη αμερικάνικη που βγήκε εδώ και δύο χρόνια έδειξε ότι μάλλον δεν υπάρχει καμιά διαφορά σε αυτούς που πεθαίνουν από καρκίνο του προστάτη, γιατί θα πρέπει να βάλουμε ένα στόχο. Εάν ξεκινάμε να μετράμε το PSA από την ηλικία των 50 και μετά, ποιος είναι ο τελικός μας στόχος? Και η άποψή μου είναι ότι ο τελικός μας στόχος είναι ότι θα πρέπει να μειώσουμε τους θανάτους από τον καρκίνο του προστάτη. Αν το κάνεις αυτό, που είναι πολύ πολύ έξοδο, θα πρέπει να έχεις αυτό τον τελικό στόχο. Το έχουμε πετύχει αυτό? Υπάρχουν μελέτες που να μας διαβεβαίωνουν? Γιατί αν το έχουμε πετύχει, ασχέτως κόστους, ίσως πρέπει να το κάνουμε. Από την άλλη μεριά όμως, εάν δεν καταφέρνουμε να μειώσουμε τους θανάτους από τον καρκίνο του προστάτη, τότε τι νόημα έχει όλη αυτή η ιστορία? Και βέβαια οι δύο συνάδελφοι ήδη έχουν δείξει δείγματα αντιπαράθεσης και θα τα συνεχίσουν τώρα. Ο κύριος Αλιβιζάτος πιστεύει ότι αυτή η ιστορία μάλλον πρέπει να συνεχιστεί, έτσι δεν είναι? Δηλαδή... Όχι ακριβώς. Okay. Να ακούσουμε τον κύριο Αλιβιζάτο. Εγώ πιστεύω και όταν ο καθηγητής ο κύριος Χατζηχρήστου ζήτησε να έχουμε τρεις ερωτήσεις για να γίνει debate όπως έγινε χθες, είπαμε το Διονύση ότι δεν μπορούμε να το κάνουμε, όχι επειδή βαριόμασταν να βρούμε τρεις ερωτήσεις, αλλά γιατί πραγματικά πιστεύω ότι αυτό το ζήτημα δεν είναι ένα θέμα που μπορεί να είναι αντιπαράθεσης Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Η αλήθεια δείχνει να έχει μία μέση πορεία. Το ερώτημα λοιπόν είναι αν το PSA σώζει ζωές. Έδειξα και τη διαφάνεια για τις εταιρείες. Είναι ένα παλιό θέμα που απασχολεί τους ουρολόγους πάνω από 20 χρόνια. Σαν θέμα έχει συζητηθεί πάρα πολύ και υπάρχει πολύ μεγάλη παρερμηνία όλων των μελετών που έχουν γίνει και τελικά παρεξηγείται και η πραγματική βοήθεια που μπορεί να προσφέρει το PSA. Ήταν το θέμα της διατριβής μου το 1991 και ψάχνοντας τα χαρτιά μου με τον κύριο Μητρόπουλο έχουμε μια κοινή πορεία πολλά χρόνια και ανακάλυψα ότι ο καθηγητής Δημόπουλος το 1991 μας είχε βάλει το ίδιο θέμα σε βιβλιογραφική ενημέρωση στο Λαϊκό και είχαμε φτιάξει κάποιες διαφάνειες στο κομπιούτερ του Διονύση. Υπάρχει τρομερή σύγχυση πάνω στο θέμα και θα σας δείξω μόνο την καθημερινή της Πέμπτης. Τυχαία. Πρώτη σελίδα. Στην αρχή είναι οι βομβιστές της Βοστόνης και από κάτω εξέταση PSA για προστάτη μετά τα 45 χρόνια. Οι δημοσιογράφοι έχουν κάνει πολύ μεγάλη ζημιά πάνω στο θέμα του screening γιατί είναι άσχετοι και γράφουν στις εφημερίδες πράγματα μόνο και μόνο για να πουλήσουν. Ο Δε Φουκαράς, ο οποίος έχει γράψει αυτό το άρθρο και μέσα έχει φωτογραφία του Ρόμπερτ Ντε Νίρο, ο οποίος σώθηκε διότι έκανε ριζική προστατεκτομή, προφανώς έχει διαβάσει μία μελέτη, αλλά ακούστε τι γράφει εδώ, στα συμπεράσματα που κατέληξαν Σουηδοί στο Sloan Memorial Catering. Σουηδοί στην Αμερική. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν το επίπεδο της δημοσιογραφίας και τι σύγχυσης προκαλείται όταν δεν μπορεί καν να καταλάβει ότι οι Σουηδοί δεν είναι στη Νέα Υόρκη. Και βεβαίως όταν μου ήρθε το θέμα και ξεκίνησα να ψάχνω τη βιβλιογραφία,
Ο κύριος Καραγιάννης έχει επηρεάσει πάρα πολύ την ομιλία μου, διότι ήμασταν μαζί στο χειρουργείο και μου λέει: «Δες το τεύχος του chairman του κυρίου Σοφρά, σύγχρονη ουρολογία, που είχα και εγώ στο γραφείο μου ήρθε, death from prostate cancer», και από κάτω αυτό το graph, οι άρρωστοι που δεν έκαναν τίποτα και οι άρρωστοι που έκαναν ριζική προστατεκτομία είχαν την ίδια επιβίωση. Άρα λέω μέσα μου, η συζήτηση τελείωσε. Τι debate. Είναι τα συμπεράσματα της μελέτης που δημοσιεύθηκε στο New England το 2012, pivot study, 364 ασθενείς ριζική προστατεκτομή, 367 παρακολούθηση, ίδια επιβίωση μετά από 15 χρόνια παρακολούθησης. Εύκολα θα μπορούσε να πει κανείς, η συζήτηση τελείωσε. Όμως, η American Cancer Society και η Αμερικανική Ουρολογική Εταιρεία, εάν μπείτε στο site μέσα, συστήνουν PSA testing και δακτυλική εξέταση για κάθε άνδρα άνω των 50 ετών που έχουν προσδόκιμο επιβίωσης πάνω από 10 χρόνια. Και εγώ καλούμαι να στηρίξω αυτή τη θέση. Όταν λοιπόν ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία, να θυμίσω στους παλιότερους, οι πρώτες μελέτες που δημοσιεύτηκαν ήταν του Λαμπρή από το Κεμπέκ. Εγώ τον ήξερα διότι είχα σπουδάσει τότε 4 χρόνια στο Κεμπέκ. Αμφιλεγόμενη προσωπικότητα. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος ταλαιπώρησε την ουρολογική οικογένεια πάνω από 10 χρόνια για τον ολικό ανδρογονικό αποκλεισμό. Είχε απόλυτες θέσεις. Δεν ήταν καθόλου ένας άνθρωπος που μπορούσες να κουβεντιάσεις. Δεν θα ξεχάσω ποτέ ότι σε πανευρωπαϊκό ουρολογικό συνέδριο, σε debate, εκείνα τα χρόνια ήμουνα νέος λέκτορας, πήγα μαζί με τον Διονύση, τον παρακολουθήσαμε. Ήταν σε ένα debate με τον Σρέντερ, που έχει κάνει την επόμενη μελέτη και προσπάθησε να κατακεραυνώσει τον Σρέντερ. Του λέει, εμείς στην Αμερική με τη δική μας τη μελέτη, εάν δεν κάνουμε screening, θα πάτε φυλακή, κύριε Σρέντερ. Και του απήντησε ο Σρέντερ, εμείς ζούμε σε μια πολιτισμένη Ήπειρο που δεν πάμε φυλακή εάν δεν έχουμε μελέτες. Το θυμάμαι ότι είχα μείνει εμβρόντιτος. Και υπάρχει βεβαίως και η μελέτη από το Τιρόλο του Μπάρτς, η οποία επίσης, και οι δύο αυτές μελέτες λέγανε ότι με το screening σώζονται ζωές και πρέπει να κάνετε screening. Και αυτή η μελέτη απαξιώθηκε, δυστυχώς, γιατί απαξιώθηκε και ο επιστήμονας που έκανε αυτή τη μελέτη. Δεν χρειάζεται να μπούμε σε λεπτομέρειες. Είναι δικαίωμα, εντάξει. Μα δεν είπα τίποτα άλλο. Θέλω να πω λοιπόν ότι υπάρχουν δύο πρώτες αρχικές μελέτες, οι οποίες είπανε ναι, το screening σώζει ζωές. Όμως εμείς θα σταθούμε βασικά στις δύο πρόσφατες μελέτες που ανέφερε και ο καθηγητής ο κύριος Σοφράς, που δημοσιεύτηκαν μαζί το 2009 σε ένα τεύχος του New England Journal of Medicine. Υπάρχει λοιπόν η Αμερικάνικη μελέτη, στην οποία συμμετείχαν 76.000 ασθενείς, τους χωρίσανε σε δύο ομάδες, στη μία ομάδα κάνανε screening, στην άλλη δεν κάνανε. Μετά από 7 χρόνια παρακολούθησης δεν βρέθηκε διαφορά στην επιβίωση, και κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι δεν πρέπει να γίνεται screening. Στο debate του screening, αυτό που γίνεται είναι λίγο πολύ θυμίζει την ελληνική πολιτική. Αυτοί οι οποίοι υποστηρίζουν το screening δεν παρουσιάζονται στοιχεία από τις δικές τους τις μελέτες, κάνουν κριτική στη μελέτη του άλλου και ανάποδα. Εδώ λοιπόν αυτή η μελέτη έχει δεχθεί πολύ μεγάλη κριτική για μεθοδολογικά σφάλματα, με κύριο πρόβλημα ότι πολλοί ασθενείς στην ομάδα παρακολούθησης τελικά έφευγαν από αυτή την ομάδα γιατί πηγαίναν από μόνοι τους, μετρούσανε το PSA, κάνανε δακτυλική και κάνανε βιοψία. Contamination of the control group. Και αν δείτε τα guidelines της Ευρωπαϊκής Ουρολογικής Εταιρείας 2012, που το 2013 είναι ακριβώς τα ίδια, λένε ότι αυτή η μελέτη, που είναι η βασική μελέτη εναντίον του screening, όλοι λένε η Αμερικάνικη μελέτη δεν απέδειξε βοήθεια στο screening, έχει τέτοια στατιστικά λάθη που το συμπέρασμα είναι ότι η PLCO trial δεν θα μπορέσει ποτέ να απαντήσει εάν το screening θα επηρεάσει τη θνητότητα του προστατικού καρκίνου. Άρα η μελέτη, η βασική μελέτη που είναι εναντίον του screening, τα guidelines λένε ότι δεν πρόκειται ποτέ να μπορέσει να μας απαντήσει αυτό το ερώτημα. Άρα, για ποια μελέτη μιλάμε. Πάμε όμως στην άλλη μελέτη, που είναι υπέρ του screening. Πιο μεγάλη, 162.000 άνδρες. PSA, δακτυλική εξέταση, σε δύο ομάδες. Στην πρώτη ομάδα, από τους 72.000 πέθανε 261, άρα 0,3%. Στη δεύτερη ομάδα, που δεν έκαναν screening,
πέθαναν 363, 0,4%. Μετά από 9 χρόνια παρακολούθησης, όποιος κάνει screening έχει πιθανότητα να πεθάνει από καρκίνο 3 στους 1000 και όποιος δεν κάνει 4 στους 1000. Αυτή η διαφορά είναι στατιστικά σημαντική. Είναι 20%. Άρα, αυτοί που είναι οπαδοί του screening λένε, ορίστε, να η μελέτη που βρήκε 20% διαφορά υπέρ του screening, άρα πρέπει να κάνουμε screening. Αλλά σας πείθουνε αυτές οι διαφορές? Εμένα λίγο δύσκολα. Δηλαδή, το 20% είναι η διαφορά του 0,3% με το 0,4%. Και επίσης, εάν αυτά τα βάλετε κάτω σε νούμερα, για κάθε άνδρα που υποβάλλεται σε ριζική προστατεκτομή και σώζει τη ζωή του, 47 άλλοι άνδρες έφαγαν αυτή την επέμβαση με όποιες επιπλοκές, χωρίς να έχουμε βοηθήσει στην επιβίωσή τους. Άρα, ναι, η μεν μία μελέτη στατιστικά δεν καταλήγει πουθενά και η άλλη μελέτη η οποία καταλήγει στο ότι το screening βοηθάει, ναι, μεν βοηθάει, αλλά με πολύ ψηλό κόστος υπερδιάγνωσης και υπερθεραπείας. Υπάρχει βεβαίως και ένα κομματάκι της ευρωπαϊκής μελέτης και εδώ αρχίζουν εμείς οι κοινοί εθνητοί ουρολόγοι και μπερδευόμαστε. Η Gothenburg Section της ERSPC, δηλαδή στη Σουηδία, προφανώς ο δημοσιογράφος εδώ που είχε σύγχυση αναφερότανε σε αυτή την ανακοίνωση, στο κομμάτι λοιπόν αυτής της ευρωπαϊκής μελέτης υπάρχει ένα κέντρο που έχει μεγαλύτερο follow-up. Και στους 20.000 άνδρες που συμμετείχαν σε αυτό το κομμάτι, το συμπέρασμα ήταν ότι η θνητότητα μειώθηκε πολύ παραπάνω, όχι 20%, αλλά 50% μετά από follow-up 14 χρόνων. Άρα, εάν οριμάσουν και τα στοιχεία των άλλων 7-8 κέντρων που μετείχαν στην ευρωπαϊκή μελέτη και το 20% γίνει όπως είναι εδώ 50%, τότε είναι πιθανό να πούμε ναι, το screening 100% βοηθάει. Αλλά αυτή τη στιγμή είναι δύσκολο για μένα, που δεν είμαι ούτε στατιστικολόγος, ούτε ειδικό στο θέμα, να πω, αφού το κομματάκι της ευρωπαϊκής μελέτης ορίμασε και έφτασε στο 50% και να πω, άρα όταν θα οριμάσουν και τα στατιστικά όλης της μελέτης και φτάσουν το 50%, θα είμαι υπέρ του screening. Άρα, τα στοιχεία είναι λίγο μπερδεμένα. Γεράσιμε να πούμε ότι η ευρωπαϊκή μελέτη ακόμα δεν έχει τελειώσει, έτσι. Όχι, δεν έχει τελειώσει. Δηλαδή, συνεχίζει να τρέχει. Ναι, αλλά εγώ και φαίνεται, να πάρω θέση με τα στοιχεία που ξέρω. Σύμφωνοι. Και φαίνεται ότι όσο περνάνε τα χρόνια, ασχέτως αν αυτή τη στιγμή δεν έχουμε τελικά αποτελέσματα, φαίνεται όσο περνάνε τα χρόνια, ίσως να έχει μεγαλύτερη σημασία το πότε τελικά αναλύεις τα αποτελέσματά σου για να βγάλεις τα αποτελέσματα. Σωστά, και γι' αυτό λέω ότι αν σε 2 χρόνια έρθουμε ξανά εδώ και έχουμε δεδομένα από την ορίμανση και των άλλων στατιστικών από τα άλλα κέντρα και όλοι καταλήξουν ότι τελικά η διαφορά είναι 50% διαφορά στην επιβίωση, θα πάρουμε άλλη θέση. Ωστότε δεν κάνουμε ριζική. Όχι, σας παρακαλώ. Και αν δείτε τη βιβλιογραφία, γιατί ψάχνοντας τη βιβλιογραφία βρήκα και αυτή την τελευταία Cochrane Data ανάλυσης. Έχουν γίνει 3 μετα-αναλύσεις για το screening. Αυτή είναι η τελευταία και το συμπέρασμά της είναι ότι έχουμε στοιχεία για 341.000 ασθενείς. Μόνο μία μελέτη, η ευρωπαϊκή, έδειξε 21% μείωση της θνησιμότητας, αλλά τα συγκεντρωτικά αποτελέσματα δεν δικαιολογούν το screening. Άρα λοιπόν, είναι νομίζω ξεκάθαρο, χωρίς να μπούμε σε λεπτομέρειες και σε στατιστικά, ότι με τη χρήση μόνο του PSA υπάρχει υπερδιάγνωση και υπερθεραπεία, άρα το PSA από μόνο του σώζει λίγες ζωές με τα δεδομένα που έχουμε σήμερα, αλλά με κόστος τη θεραπεία σε πολλούς ασθενείς που δεν τη χρειάζονται. Το λάθος συμπέρασμα όμως από αυτή την ανάλυση, πάμε στο άλλο άκρο, είναι να πούμε μη μετράτε το PSA. Όταν βγήκαν αυτές οι δύο μελέτες, θυμάμαι σε ένα ελληνικό περιοδικό ιατρικά χρονικά ένας μη ουρολόγος έγραψε ένα άρθρο εναντίον του PSA, του screening και εναντίον της ελληνικής ουρολογικής εταιρείας, ότι όλοι οι ουρολόγοι αγνοούν αυτές τις μελέτες και βγαίνει το λάθος συμπέρασμα, παιδιά, και σας το λένε πολύ άρρωστοι. Έρχονται και λένε, μα γιατρέ, εγώ διάβασα, διότι πριν από 5 μήνες
Πάλι η Καθημερινή, άλλος μπορεί να είναι και ο ίδιος άσχετος, πρώτη σελίδα έγραφε, μη μετράτε λέει το PSA, διότι οδηγεί σε λάθος το ένα και το άλλο. Και είναι εντυπωσιακό ότι και πολλούς ουρολόγους, εάν ρωτήσετε, μετράτε το PSA, άπαπα λέει, εγώ δεν μετράω το PSA. Νομίζω ότι και αυτό είναι λάθος θέσης, διότι ας μην ξεχνάμε ότι κάθε χρόνο πεθαίνουν από την νόσο δεκάδες χιλιάδες άνδρες, είναι η δεύτερη αιτία θανάτου από καρκίνο, και νομίζω ότι το να πιστέψει κανείς ότι η καλύτερη λύση είναι η πλήρη αδράνεια, δεν μετράω το PSA, δεν πάω στον ουρολόγο, είναι λάθος. Και γι' αυτό θα μου επιτρέψει εδώ ο κύριος Μητρόπουλος μία διαφορετική προσέγγιση στο θέμα που την κάνω προσωπικά, μπορεί να είναι λάθος και μπορεί να με κοπανίσει μετά. Ας πάμε λίγο πριν, λίγο στην αρχή όλης αυτής της ιστορίας. Στη δεκαετία του 90, όταν πρωτοβρήκε το PSA, είχαμε στην διαδικασία θεραπείας του προστατικού καρκίνου δύο φάσεις. Φάση 1, δακτυλική εξέταση PSA διορθικό, κάναμε τη διάγνωση, μπουμ, κατευθείαν θεραπεία, ριζική ακτινοβολία. 10 χρόνια μετά, στη δεύτερη φάση, που είναι η φάση της θεραπείας, άρχισε σιγά σιγά να εμφανίζεται το active monitoring. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ναι μεν ακόμα χωρίς να έχουμε τα ξεκάθαρα κριτήρια, συνειδητοποιούμε σαν ουρολόγοι ότι υπάρχουν κάποιοι καρκίνοι που ίσως να μην χρειάζονται θεραπεία. Ποια ήταν τα κριτήρια με τα οποία επιλέγουμε το active surveillance? Όποια θέλετε εσείς. Χαμηλή τιμή PSA, χαμηλό Gleason, μικρός σε όγκο καρκίνο, υπάρχουν πολλά κριτήρια. Διπλασιασμός του PSA, το τελευταίο Journal of Urology αυτού του μήνα, έχει τα συγκεντρωτικά αποτελέσματα από τη μελέτη Πράιας που δείχνει ότι τελικά ασθενείς με active surveillance έχουν, πάνε αρκετά καλά και εκείνοι στους οποίους επιλέγουμε τελικά να τους θεραπεύσουμε, το 98% τους θεραπεύουμε και πάνε καλά. Ελάχιστοι είναι οι άρρωστοι οι οποίοι θα μπουν σε πρωτόκολλο active surveillance και θα χάσουν τη ζωή τους λόγω του ότι αργήσαμε να επέμβουμε. Ελάχιστοι. Άρα λοιπόν, σε αυτή την δεκαετία τώρα που ζούμε, είναι ξεκάθαρο ότι ανάμεσα στην πρώτη φάση της διάγνωσης και στη φάση της θεραπείας μπαίνει μία δεύτερη φάση που είναι η επιλογή των περιπτώσεων που χρειάζονται ριζική θεραπεία. Είναι όμως μελέτες και τεχνικές μοριακής βιολογίας που προσπαθούν να ξεχωρίσουν εκείνους τους καρκίνους που χρειάζονται ριζική θεραπεία. Και σας δείχνω μία μελέτη που επίσης, γιατί πάλι εδώ τη βρήκα, αυτή ήταν η μόνη σωστή μελέτη, πριν από ένα μήνα, πρώτη σελίδα πάλι. Φαίνεται ότι είχε και μία αναλαμπή σωστή ο δημοσιογράφος. Δημοσιεύει αυτή την μελέτη που ο Σρέντερ δεν είναι ο Σρέντερ της Ολλανδίας, είναι άλλος Σρέντερ, μπορεί να είναι ο γιος του, δεν ξέρω. Από το Χάρβαρντ, που στην ουσία τι κάνανε, μελετήσανε μία μεγάλη σειρά ασθενών που κάνανε ριζική προστατεκτομή και είδανε ποιοι υποτροπιάσανε. Μελετήσανε 1500 γονίδια και απομόνωσαν 32 γονίδια τα οποία τα έβρισκαν στους αρρώστους εκείνους που έκαναν ριζική αλλά τελικά υποτροπιάζανε. Και χρησιμοποιούν αυτό το gene sequence και για να αποφασίσουν τι θεραπεία συμπληρωματική θα κάνουν, αλλά κάνουν και αυτό το gene sequence ήταν στατιστικά πολύ καλύτερο από το PSA, το Gleason, τα χειρουργικά όρια, τα. Και λένε, γιατί να μην χρησιμοποιήσουμε λοιπόν αυτά τα γονίδια στην απόφαση που θα πάρουμε μετά τη βιοψία, το αν θα προχωρήσουμε σε χειρουργική θεραπεία ή σε ακτινοθεραπεία. Εκεί είναι το μέλλον. Και το συμπέρασμά τους ήταν ότι ακριβώς, και είναι πολύ πιθανόν, σε λίγο καιρό θα κάνουμε μία βιοψία, θα παίρνουμε τον ιστό, θα το στέλνουμε σε ένα ειδικό εργαστήριο που θα κάνει ανάλυση γονιδίων και θα μας λέει ότι αυτός ο καρκίνος είναι επικίνδυνος, θα σκοτώσει τον άρρωστο, πρέπει να του κάνουμε θεραπεία. Δεν είναι όμως μόνο τα γονίδια, θα δείτε ότι η βιβλιογραφία αυτό τον καιρό αρχίζουν και εμφανίζονται συνεχώς καινούργιες ενδιαφέρουσες μελέτες. Εγώ αυτό το άρθρο δεν έχει ακόμα δημοσιευτεί, είναι τον άλλο μήνα. Και έρευνα το Opinion in Urology, το βρήκα στο διαδίκτυο, όπου καταλήγουν στο συμπέρασμα, και μην με ρωτήσετε λεπτομέρειες γιατί εγώ μοριακή βιολογία δεν έχω ιδέα, αλλά το BRCA1, BRCA2 και άλλοι παράγοντες πλέον σιγά σιγά μπορούν να αποδείξουν ότι έχουν πολύ καλύτερη ικανότητα
να προβλέψουν εάν ένας καρκίνος είναι επιθετικός και χρειάζεται θεραπεία από όλους τους παράγοντες τους οποίους γνωρίζουμε μέχρι τώρα. Και πάλι εδώ ο κύριος Καραγιάννης, ήμασταν μαζί στο χειρουργείο, του συζήταγα, του έθεσα τους προβληματισμούς μου και του λέω με τον κύριο Μητρόπουλο θα με κατατροπώσει στο meeting της πορταριάς μου, λέει για δες και αυτό το περιοδικό, 3 Απριλίου, αυτό το μήνα. How to cure cancer. Είναι γραμμένο, διαβάστε το αν το έχετε το τεύχος, είναι πολύ ενδιαφέρον. Εάν μπείτε μέσα, καταρχάς όλοι οι επιστήμονες τους οποίους παρουσιάζει, κανένας δεν είναι ουρολόγος, κανένας δεν είναι ογκολόγος. Είναι όλοι μοριακοί βιολόγοι. Και απλώς αντιγράφω μία παράγραφο που μου έκανε εντύπωση, διότι το ερώτημα το βαρύγδουπο είναι σώζει ζωές το PSA. Μα για να σώσεις ζωές σήμερα, έχουν περάσει δεκαετίες από την εποχή της Κιουρί και του Σάλκ που ανεκάλυψαν κάτι σημαντικό στην ιατρική. Και μάλιστα όταν τον Σάλκ του πήρανε μία συνέντευξη, του είπανε «Κύριε καθηγητά, τώρα βρήκε στη θεραπεία για την πολιομιελίτιδα. Μήπως θα ασχοληθείτε τώρα και με τον καρκίνο?» Λες και είμαστε στο εστιατόριο και ρωτάμε τον σεφ «Μετά τη σούπα μπορείτε να μας φέρετε και το κυρίως πιάτο?» Δεν δουλεύει έτσι η θεραπεία του καρκίνου. Τα πράγματα είναι πολύ πιο σύνθετα. Και δείτε εδώ μια διαφάνεια που την έχω κλέψει από το Time. Πόσο σύνθετα είναι? Υπάρχουν 7 κύκλοι. Διαγνωστική, gene sequencing, financing, pattern recognition, epigenetics, engineering, targeted drugs. Και σε κάθε κύκλο έχετε κάποιους σπασίκλες PhD, Κινέζους, Ινδούς, Πακιστανούς, Έλληνες, Τούρκους που δουλεύουν σε κάποιο εργαστήριο μοριακής βιολογίας και ο καθένας κάνει ένα μικρό βηματάκι για να φτάσουμε στο σημείο να πούμε το αν θα σώσουμε ζωές. Άρα, για να μην θεωρηθεί ότι προσπαθώ να ξεφύγω από την ερώτηση, το PSA σώζει ζωές. Στη φάση την αρχική και στη φάση που ήμασταν σήμερα, διάγνωση, θεραπεία, ίσως να σώζει λίγες ζωές με πολύ ψηλό κόστος. Την υπερθεραπεία σε ανθρώπους που δεν χρειάζονται. Αλλά τώρα που μπαίνουμε στην τριφασική, αν θέλετε πέστε το, δεν ξέρω πώς θα την ονομάσουμε, εποχή που όλη η προσοχή και η έρευνα εστιάζεται στη μοριακή βιολογία, στο να επιλέξουμε σωστά εκείνους τους αρρώστους που θα χρειάζονται θεραπεία, σε αυτή την εποχή το PSA βοηθάει στην πρώτη φάση, στη διάγνωση, αλλά δεν βοηθάει στη δεύτερη φάση, στην επιλογή των ασθενών. Άρα, ο ρόλος του PSA θα είναι μικρός και θα είναι μόνο στην πρώτη φάση. Ευχαριστώ πολύ.